Σήμερα θα φτιάξουμε λαδένια, νηστίσιμη. Έχω βάλει χλιαρό νεράκι, γύρω στα 250 γραμμάρια. Βάζω ένα φακελάκι μαγιά, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη και 2 κουταλιές της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Το ανακατεύω, το σκεπάζω με μία μεμβράνη και το αφήνω 10 λεπτά, 10-15 λεπτά να ενεργοποιηθεί. Στο μπολ του μίξερ θα βάλω 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις και άλλα 250 γραμμάρια αλεύρι κίτρινο, το χωριάτικο. Ανακατεύω, κάνω μια λακκουβίτσα στη μέση και τώρα θα βάλω την ενεργοποιημένη μαγιά. Και 50 ml ελαιόλαδο. Και θα το χτυπήσω τώρα. Θα το χτυπήσω γύρω στα 5 λεπτάκια για να γίνει ένα ζυμάρι μαλακό. Θα ρίξω και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Νεράκι αν χρειαστεί, εγώ θα βάλω λίγο. Έτοιμο το ζυμαράκι, έγινε πολύ μαλακό. Τώρα θα το αφήσουμε, θα το σκεπάσουμε μία μεμβράνη και θα το αφήσουμε να φουσκώσει για περίπου μία ωρίτσα. Το σκεπάζω με τη μεμβράνη και θα το δούμε σε λίγο. Το ζυμαράκι φούσκωσε. Βάλω λίγο λαδάκι. Παίρνουμε ένα ταψάκι με λαδόκολλα, βάζουμε από κάτω λάδι και προσπαθούμε να ανοίξουμε με τα χέρια μας. Βάζουμε λίγο λαδάκι πάλι από πάνω. Θα την αφήσω πάλι λίγο να ξεκουραστεί για κανένα 20 λεπτό και μετά θα βάλουμε τα υλικά και θα την ψήσουμε. Μέχρι να φουσκώσει το ζυμάρι μου, τώρα θα κόψω τα κρεμμυδάκια σε φετούλες. Θέλει μπόλικο κρεμμυδάκι, τη λαδένια. Θα κόψουμε και ντομάτα. Θα στύψουμε τα πολλά ζουμιά. Θα βγάλουμε, θα τα αφαιρέσουμε. Θα κόψω σε χοντρά κομμάτια την ντομάτα. Μετά από 20 λεπτά έχει φουσκώσει λιγάκι. Θα τις βάλουμε λαδάκι, ελαιόλαδο. Θα κάνουμε λίγο μαδουλώματα. Και τώρα θα πάρουμε λίγο πελτέ και θα αλείψουμε ελάχιστα. Κάτω μέρος. Αυτό δεν θέλει παραπάνω.
Τώρα θα βάλουμε αρκετά κρεμμυδάκια. Εγώ έχω κόψει 2 μεγάλα. Θα βάλω και την ντομάτα που την έχω χοντροκόψει και την έχω στύψει να μην έχει πολλά ζουμιά. Βάλω λίγο αλάτι. Λίγο σκόνη σκόρδο. Θα βάλω και ελίτσες ροδέλες. Ελαιόλαδο. Γι' αυτό τη λένε και λαδένια. Έχει λαδάκι αρκετό. Πιπεράκι. Και λίγο ρίγανη. Αν δεν νηστεύετε μπορείτε να βάλετε και φέτα και θα είναι πολύ όμορφη. Και θα την ψήσω στους 180 στον αέρα για περίπου 15-20 λεπτά. Θα τη δούμε.